Είναι το ένα το βήμα. Θα βγάλετε ανακοίνωση παντού. Αν είστε εταιρεία είναι πάρα πολύ εύκολο. Αν είστε οικογένεια είναι πιο δύσκολο. Αλλά θα βγάλετε ανακοίνωση παντού ότι εγώ αυτός είμαι. Από εδώ και πέρα, όποιος προμηθευτής θέλει να με προσεγγίσει, επειδή ακολουθεί τις ίδιες αρχές με εμένα, να με προσεγγίσει. Όποιος πελάτης θέλει να έρθει στην εταιρεία μου, επειδή αγαπάει αυτές τις αρχές, να ξέρει ότι εγώ θα είμαι δίπλα του σε αυτές τις αρχές. Θα αλλάξει ο τρόπος που βλέπουμε όλα τα πράγματα. Όλα τα πράγματα. Παρακαλώ. Α, πώς καρακολουθούν. Και έτσι θα δουλεύουμε σε ισορροπία με τις αρχές μας. Δηλαδή, εγώ θα ξυπνάω το πρωί και θα λέω, θα πάω στο γραφείο που εκεί όλοι κάνουν ανακύκλωση. Θα πάω στο γραφείο που εκεί κανένας δεν θα στραβοκοιτάξει εμένα που έδωσα πόνους στην κοπέλα και όχι στο κύριο. Κανένας δεν θα με στραβοκοιτάξει που πήρα τον Πακιστανό για να μου καθαρίζει το γραφείο μου και δεν πήρα τον Έλληνα που κάπνιζε όταν έφευγαν όλοι από το γραφείο. Κανένας δεν θα με στραβοκοιτάξει γιατί όλοι πιστεύουν στα ίδια πράγματα. Πιστεύουν στον σεβασμό ένας του άλλου, πιστεύουν ότι όλοι είναι μοναδικοί, πιστεύουν ότι όλοι είναι ίσοι, πιστεύουν ότι η οικολογία είναι σημαντική. Οι αρχές μου διέπουν την εταιρεία μου. Εγώ χαίρομαι να βρίσκομαι εκεί μέσα. Χαίρομαι να έχω φίλους οι οποίοι συμφωνούν σε όλα μαζί μου, ακόμα και αν είναι ψέματα εδώ μέσα. Και το δέκατο βήμα, και μπορείτε να δείτε την ώρα, είναι παρά 10 έχουμε χρόνο και για ερωτήσεις. Εντάξει. Είναι να τις εφαρμόσουμε αυτές τις αρχές. Να το κάνουμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο εύκολο είναι το χαμόγελο αφού περάσεις από αυτό τη διαδικασία που δεν είναι δύσκολη, απλώς θέλει αφοσίωση. Πραγματικά δεν είναι δύσκολη. Είναι εύκολη διαδικασία. Θέλει αφοσίωση. Θέλει να μην το παρατήσεις και είναι εύκολο. Και κάθε φορά που θα πηγαίνεις ένα βήμα παραπέρα θα νιώθεις πιο όμορφα. Και όποτε νιώθεις πιο όμορφα, σου είναι πιο εύκολο αυτό που κάνεις. Και όταν θα αρχίσεις να το εφαρμόζεις, θα βλέπεις γύρω σου ανθρώπους που συμφωνούν μαζί σου, όχι επειδή είσαι το αφεντικό, που συμφωνούν μαζί με ανθρώπους που κάνουν τη δουλειά τους έτσι όπως θα ήθελες εσύ να την κάνεις, όχι επειδή τους έχεις δώσει οδηγίες, αλλά επειδή έτσι θα την κάνουν ούτως ή άλλως. Γιατί συμφωνείτε στις βασικές αρχές.